Ακολουθήσουμε λίγο μια διαδικασία. Κύριε Σορδάτε, ας ακολουθήσουμε λίγο μια διαδικασία. Κύριε Σορδάτε, εσείς μπορεί να μην έχετε κι άλλη δουλειά να κάνετε, αλλά όλοι οι περισσότεροι που είμαστε εδώ πέρα έχουμε πάρα πολλές. Πάρα πολλές. Δεν μπορούμε να κάνουμε κουβέντα καφενείου στο Δημοτικό Συμβούλιο, έχοντας υπάρξει, επαναλαμβάνω, ο Δημοτικός Σύμβουλος ο ίδιος και εσείς σεβαστείτε το λίγο. Σεβαστείτε, αν όχι εμένα ή του Συμβούλου, σεβαστείτε τουλάχιστον όλους τους ανθρώπους που υπομονετικά σας ακούνε τόση ώρα. Που υπομονετικά σας ακούνε τόση ώρα. Για το Θεό δηλαδή. Εγώ θέλω να πω δύο πράγματα. Πιστεύω ότι πέρα από τα έργα, πέρα από τα αυτά, πρέπει εμείς οι ντόπιοι και οι ετεροδημότες κατά επέκταση να νιώθουμε ότι είμαστε όλοι ίσοι κάτω από τον ήλιο. Και ότι πίσω από εμάς που είμαστε ντόπιοι δεν έρχεται κανένας από πίσω μας να κρατάει οπλέτο. Για να μην είμαστε στον ίσο. Και τι εννοώ με αυτό. Εγώ συμφωνώ ότι οι προσλήψεις που γίνανε είναι για το καλό του στόχου. Ο κύριος Δήμαρχος είπε αν θέλει να συζητήσουμε τώρα μετά από 4 χρόνια τα ονόματα. Εγώ θέλω να πω κάτι. Αν αύριο το πρωί κάνει μια πρόταση στο Δήμος απαραίτητη και όχι 15 και 30 και 2 και 3 έργα που είναι σύμφωνο σε όλος ο Μεγαλισιώτης. Δεν πρέπει να καλέσει την αντιπολίτευση, να της πει παιδιά, θέλω έναν υφάλι για τους Δήμους. Να κάνει αυτή τη δουλειά, τον έχουμε ανάγκη. Να βγάλετε μια ανακοίνωση στα μαγαζιά, να βγάλετε μια ανακοίνωση σε 2 δίκτυα ίντερνετ που έχει ο Δήμος, να ενημερωθεί ο κόσμος για τις προσλήψεις, να έρθει να κάνω μια αίτηση κι εγώ, μια έτσι γυναίκα μου, μια έτσι ο άλλος στο φως και μια το παιδί που είναι άνεργο και κάθεται και να μην είναι συνταξιούχος. Γιατί έχουμε ανθρώπους του Πανεπιστημίου που πάνε στην Κράτα και είναι άνεργοι. Και ο αδερφός μου, συγγνώμη παιδιά, άμα θέλω δικηγόρο θα πάρω. Έτσι, ο δικηγόρος, ο αδερφός μου είναι με 2 μεταπτυχιακά, παίρνει 1.200 ευρώ και όλο του γεμίζει 3 ώρες την ημέρα της λαπούς στον δρόμο, παίρνει 15.000 ευρώ το χρόνο. Και παίρνει και σύνταξη. Και θα με συγχωρέσει πολύ όσοι το πείτε, δεν έχουν τίποτα προσωπικό. Αυτά τα δημιουργείτε εσείς. Παίρνετε εμάς τους πολίτες απέναντι ο ένας στον άλλο. Και κάτι άλλο. Όταν πρωτοβγήκε ο κύριος Δήμαρχος, είχαμε ένα πρόβλημα με μια κυρία στη Λευκάδα που μας έκλεβε τα λεφτά. Με το νερό. Και όχι εμένα. Συγγνώμη. Και όχι εμένα. Ήμουν μπροστά παρόν στην κυρία, και δεν είναι εδώ η Άννα, που ήταν η θεία της, που δεν έχει να φάει, και για 14 ευρώ νερό, που θα ήταν το 2010 να το πληρώσει, της έλεγε ότι το χρέωσαν το 2004, όπως είπε και τα δικά μου, και πήγε πήρε δανεικά για να πληρώσει για 14 ευρώ λογαριασμό, 35 ευρώ τόκους. Και όταν δόθηκε η ευκαιρία στον Δήμαρχο να την ξεπροστιάσει, δεν το έκανε. Και θα σου πω και το άλλο. Η κυρία αυτή τώρα το έμαθα και γι' αυτό το λέω και είμαι εκνευρισμένος. Επαρετήθηκε 6 μήνες πριν βγει σε σύνταξη από το Δήμο Λευκάδος για να μην περάσει από έλεγχο. Εκεί είναι τα λαμόγια του μάθη. Και το ξέρετε όλοι αυτό. Και το είχε, συγγνώμη, είχε τη δυνατότητα, είχε τη δυνατότητα ο Δήμαρχος να αποκαταστήσει ηθικά τις γριούλες από το Σπαρτεχώρια από εδώ, του Γανιού του ζήτησε το νερό από το ξενοδοχείο για 4 χρόνια. Εγώ πλήρωσα το νερό γιατί ήταν σε ξένο όνομα για 3 χρόνια. Μου είπε ότι πλήρωσα το 2004, το 2005, το 6, το 7 και το 8 δεν πλήρωσα καθόλου και το 9 και το 10 ένα κύριο. Με μια παρεδρομή 3 χρόνια. Και πλήρωσα 170 ευρώ μαζί με τους τόκους, που ήταν τριπλάσιοι από το κεφάλαιο. Εσείς τα μέρη, άμα δεν σε νοιάζει. Όχι, αυτό είναι σοβαρό. Ωραία, άλλος. Όσο για τις προσλήψεις δεν διαβάστε και η αίτηση που έχω κάνει στο Δήμο, είναι λέει ηρωνική εργασία. Αυτά θα τα κρίνει ο κύριος Δήμαρχος θα πάρει. Άλλος από το γίνεται μες στο νησί. Άλλος από το κοινό. Όχι εσύ. Είναι ηρωνική λέει η αίτηση προς εργασία εμένα. Όχι, εμείς όλους. Και θα συμφωνήσω με τον κύριο Δήμαρχο. Ναι. Ψήφισε. Δεν θα απαντήσω. Έλα, βάλε πως ψήφισε. Λέω, αν είναι άλλος να μιλήσω από το κοινό. Δεν κλείσαμε να όχι, δεν βλέπω κανένα. Βάλε ψήφισε. Δεν είχαμε τη σύμφωνη γνώμη που περιμέναμε να πάει ο πρόεδρος του τοπικού συμβουλίου να την πάρει, τη σύμφωνη γνώμη του ανθρώπου που έχει το οικόπεδο που θα πέφτουν τα νερά. Σύμφωνη γνώμη για να γίνει το κομμάτι από πάνω. Για να πέσουν τα νερά, όταν θα γινόταν η παρέμβαση, είχα φωνάξει. Μα δεν πήγαμε.
Μαζί πήγαμε. Και με το μηχανικό. Συμφωνήσαμε πώς θα γίνει και έπρεπε να πάρουμε το OK του ιδιοκτήτη. Το OK δεν μου το έφερε. Μήπως Γι' αυτό θυμάσαι και ποιο δεν ήταν το το πρόβλημα του Θα το δρόμου? βάλουμε στο επόμενο τεχνικό πρόγραμμα ή θα κάνουμε Θανάση, τροποποίηση του θυμάσαι προγράμματος. ποιο ήταν το πρόβλημα του δρόμου, εκτός από τα νερά? Και άμα πες ένα αυτοκίνητο, Περίμενε. το Το πρόβλημα του δρόμου θυμάσαι ποιο ήτανε? πες ένα αυτοκίνητο. Παιδιά, να κάνω μια παρέμβαση, κύριε Αντιπρόεδρε. Κύριε Αντιπρόεδρε, ελέγξτε λίγο παρακαλώ τη συζήτηση να Βεβαίως, πολύ ευχαρίστω. τοποθέτηση μόνο πάνω σε αυτό. Πολύ Μόνο ευχαρίστω. πάνω σε αυτό, στη θέση δηλαδή του Παρακαλώ, λίγη Προέδρου ησυχία. και του Βυσσαρία. Εγώ είδα και τη λίστα των έργων, μιλώ σαν σύμβουλος των αρχίσεων Πρόεδρε. Είδα και τη λίστα των έργων, με τα περισσότερα συμφωνώ κτλ. Είναι χρονίζοντα προβλήματα κτλ. Όμως το ποσό είναι γιγάντιο. Μα δεν είπαμε εμείς για άλλα, Λοιπόν, όλο το πρόγραμμα. άρα λοιπόν η λογική του κρίνω αυτή τη στιγμή το Δημοτικό Συμβούλιο για το Τεχνικό Πρόγραμμα που ψήφισε έχει να κάνει με τη λογική της ιεράρχησης και όχι για το αν αυτά τα έργα πήγανε στο σιρτάρι ή όχι. Μπορεί να βγουν του χρόνου, μπορεί να βγουν του παραχρόνου, μπορεί να βγουν. Εδώ μιλάμε για ένα δρόμο ο οποίος είναι καρμανιόλα, κύριε Είναι και Είναι άλλο. καρμανιόλα. Δηλαδή δεν σας απέριψαν τις προτάσεις. Για να ξέρουμε τι λέμε. Λέω Βεσσαρία, δεν σας απέριψαν τις προτάσεις για να σας πούμε του χρόνου κάντε μας άλλες ή κάντε μας ξανά τις ίδιες. Γιατί οι προτάσεις υπάρχουν και φαντάζομαι θα τα αξιολογηθούμε στην πορεία. Ξέρεις τι μου λες τώρα, Παναγιώτη, με συγχωρείς πάρα πολύ. Ξέρεις τι λες τώρα? Να ακουστεί, παιδιά, όλος ο κόσμος. Κόβει το κατομέρι μέσα στη μέση και περνάνε αυτοκίνητα, περνάνε τα παιδιά μας. Κάντε τον επάρκη τότε, κλείστε τον, κάντε τον επάρκη. Αυτό είναι το δρόμο. Κάντε τον επάρκη. Ξέρετε τι λέτε? Αυτός ο δρόμος έχει προτεραιότητα. Και μου λες τώρα να πούμε. Τι έχει προτεραιότητα θα βάλετε δηλαδή? Καλά σοβαρολογείτε τώρα ένας δρόμος που έχουν πέσει αυτοκίνητα από κάτω. 3 αυτοκίνητα. Λοιπόν, Τι λέτε ρε παιδιά τώρα? κύριε Δήμαρχε, για να κλείσουμε. Σε παρακαλώ πολύ. Κλείστε τον, θα σκοτωθεί κόσμο. Κλείστε τον, βάλτε μπάρες, κλείστε τον. Εντάξει, πιο ωραία, το είπα. Κύριε Δήμαρχε, λίγο ησυχία παρακαλώ. Άμα ήταν σαν Κλείνοντας γενικά έτσι. Αν ήταν εκτός Τα πολλοί εκατομμυρίτες περνάνε κάθε μέρα και πάνε στη δουλειά. Βυσσαρία, το είπες. Αν το πεις 10 φορές δεν μετράει. Εσάς δεν βλέπω να το λέτε. Το είπες. Δεν βλέπω να το λέτε. Το ακούσαμε. Παραπετάτε το μπαλάκι από εδώ και από εκεί. Βυσσαρία. Δεν το λέτε. Βυσσαρία. Δεσμευτείτε. Το είπες, το ακούσαμε. Τώρα εδώ δεσμευτείτε μπροστά στον κόσμο εδώ όλων. Βυσσαρία, το ακούσαμε. Κλείνοντας λοιπόν την κουβέντα. Εγώ καταρχήν θεωρώ πολύ καλή και πολύ δύσκολη. Εν πάση περιπτώσει, πολλές φορές ένθεν και ένθεν ακούγοντας προτάσεις, σκέψεις κλπ. Χρειάζεται να ξανακοιτάξουμε κάποια πράγματα, να ξαναδούμε. Όπως είπα και στην πρωτολογία μου, εγώ πιστεύω ότι στο σύνολό του το Δημοτικό Συμβούλιο και το Δημοτικό Συμβούλιο μπορούν να βρουν τρόπους των συμπλήσεων, γιατί το Συμβούλιο είναι το ανώτερο όργανο, με αυτό θα πάμε. Αυτό θα πάμε τα επόμενα χρόνια. Κάνουμε και οτιδήποτε και να συμβεί μετά από 3,5-4 χρόνια, τα πράγματα θα έχουν αλλάξει τόσο πολύ. Κανένας μας τώρα δεν κάτσει να τα σκεφτεί και να κάνει πολιτικές σκοπότητες. Άρα είμαστε υποχρεωμένοι να πάμε μαζί. Και για όλους μας είναι καλό να παραχθεί έργο και να δούμε και τις προτεραιότητες. Και βεβαίως, εάν δεν καταγράφει και δεν συζητήθηκε ενδεχομένως στο τεχνικό πρόγραμμα προχτές συγκεκριμένη ανάγκη του συγκεκριμένου δρόμου, βεβαίως θα το δούμε. Δηλαδή, καθόμαστε τώρα να τα μπουρωνόμαστε πίσω από μια ανάγκη που είναι αυτό. Κάποια πράγματα που είναι αυτό. Βεβαίως θα το δούμε. Θα συζητήσουμε ανήμου. Θέλω να πω όμως 2-3 απαντήσεις και να κλείσω. Να δώσω απαντήσεις. Το 500 εκατομμύρια, εγώ στην προηγούμενη που προκάλεσε τότε δεν θεωρώ ότι καμία έχει καμία σχέση με την τωρινή βέβαια. Λόγω των δημόσιων αυτό. Να πάει μαζί με τον μηχανικό να κάνει καταμέτρηση του έργου. Καταγράφει και τα πρακτικά. Να πάει να κάνει καταμέτρηση. Εκεί δώσαμε τις πράγματι αναθέσεις 30 στα 4 χρόνια από το βαθύ μέχρι πάνω. Δεν έχει γίνει τελικές αυτομετρήσεις του έργου. Εγώ προκάλεσα λοιπόν και θέλω να πάει απολύτως να κάνει για το συγκεκριμένο έργο. Θεωρώ ότι ίσως να έχει παραθεί περισσότερο έργο από αυτό. Η εκτίμηση δηλαδή είναι από αυτό που πληρώθηκε. Αλλά δεν έχει γίνει τελικές καταμετρήσεις. Γιατί προκάλεσαν το πολίτες να πάνε μαζί με τον παίκτη. Έτσι. Ένα. Δεύτερο.
μένουμε στην λογική τίποτα.